Όπως βλέπετε και από τον τίτλο, μάγκες μου, το σημερινό βίντεο είναι κάπως διαφορετικό. Διότι πρώτη φορά, μάγκες μου, στα ελληνικά χρονικά θα περάσουμε τους Έλληνες YouTubers από μια μηχανή του κοιμά, την οποία ονομάζουμε AI, και θα τους μεταμορφώσουμε σε WWE Wrestlers. Ναι, αυτό θα κάνουμε σήμερα. Έλληνες YouTubers σε AI WWE. Έχουμε λοιπόν 10 Έλληνες YouTubers, τους οποίους δεν πρόκειται να σας πω, θα σας δείξω έναν. Τους έχω περάσει από τη μηχανή του κοιμά που ονομάζεται AI και έχουν βγει 10 Έλληνες wrestlers, μάγκες μου, οι οποίοι η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τόσο ρεαλιστικοί. Δεν ξέρω γιατί. Πιο πολύ μοιάζουν σαν χαρακτήρες της 2K. Και πάμε κατευθείαν στο βίντεο, αλλά πριν πάμε στο βίντεο, βεβαίως σήμερα έχεις μαζί σου νερό, ένα ψυχικό καφέ. Εγώ σήμερα μαζί μου έχω καφεδάκι. Και χωρίς να χάνουμε καθόλου χρόνο, πάμε να δούμε τον πρώτο μας Έλληνα YouTuber που έγινε WWE Wrestler. Λοιπόν, μάγκες μου, πρώτο στη λίστα έχουμε τον Captain Panes. Ο Captain Panes, για όσους ζουν κάτω από έναν βράχο και δεν γνωρίζουν ποιος είναι ένας Minecraft YouTuber, χρόνια στο χώρο. Συγκεκριμένα έχει μεγαλώσει γενιές και γενιές και μία από αυτήν τη γενιά είμαι και εγώ. Τον έβλεπα πολύ παλιά από Zeroland εποχές. Όσοι θυμάστε, οι πιο πολύ στην ηλικία μου και λίγο πιο μεγάλοι, το θυμάστε πολύ καλά αυτό το πράγμα. The team for the win, motherfucker. Και λοιπόν έβαλα τον Captain Panes στο AI και του ζήτησα κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Και το αποτέλεσμα που μου έδωσε, το τελικό για την ακρίβεια αποτέλεσμα που μου έδωσε και μ' άρεσε full, είναι αυτό. Όπως βλέπετε, μάγκες μου, ο Captain Panes να κρατάει τα σκοινιά του ring του SmackDown και να γράφει εννοείται το logo κάτω Manis, γιατί βασικά δεν αξίζει να σας το πω. Όσοι το ξέρετε, το ξέρετε. Πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, μάγκες μου, με τα μπλε του εκεί πέρα και τα γαλάζια, κάτω Manis logo, γυαλάκι, να πούμε είναι έτοιμος για μάχη. Έχουμε κάνει μια πολύ καλή αρχή. Δεύτερο στη λίστα εννοείται έχουμε τον Hacky Pixels, διότι δεν γίνεται να βάλουμε τον Captain Panes και να μην έχουμε τον Hacky Pixels. Ο Hacky Pixels είναι και αυτός, για όσοι δεν γνωρίζετε σοβαρά τώρα. Τι παιδικά χρόνια έχετε? Minecraft YouTuber στα νιάτα του. Τώρα πλέον ασχολείται με τα streams. Ανεργία for the win. Ήταν σε ένα team μαζί με τον Captain Panes τότε επί Zeroland, γιατί ήταν και ο Hacky στο Zeroland, το Z-Team. Όσοι το ξέρετε, το ξέρετε. Για το Hacky λοιπόν έχω δώσει συγκεκριμένες οδηγίες στο AI και μου έβγαλε αυτήν εδώ πέρα τη φωτογραφία. Η οποία, όπως βλέπετε, είναι με το σκούφο του, όπως είναι και στα streams του. Με τους μύες του εδώ πέρα. Το rose theme μαζί με mauve, το οποίο θεωρώ ότι θα είχε ο Hacky άμα ήταν στο WWE. Και εννοείται το logo, ρε μάκες, δεν μπορούσε να είναι κάτι άλλο από ΟΑΕΔ, γιατί ανεργία for the win επίσης. Και ναι, πιστεύω ότι έχουμε κάνει και με το Hacky ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Επόμενος είναι ο κύριος Legit Gaming GR ή αλλιώς ο Γιάννης. Ο Γιάννης, όπως όλοι γνωρίζετε, παίζει διάφορα games. Έχει κάνει δηλαδή χιλιάδες παιχνίδια στο κανάλι του και μπράβο του. Και για το Γιάννη έχω δώσει συγκεκριμένες επίσης οδηγίες, τις οποίες το AI ευτυχώς και τήρησε και μου έβγαλε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Όπως βλέπετε και στην οθόνη, μάγκες, έχουμε στη μέση του ring στο ρο τον Γιάννη με ένα high flyer φάση outfit, έτοιμος για μάχη, έτοιμος δηλαδή να ανεβεί στο top rope και να κάνει μια κολοτούμπα και τα σχετικά. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Πιστεύω ότι ταιριάζει τέλεια το outfit. Και φύγαμε στον επόμενο. Επόμενος Έλληνας YouTuber, μάγκες μου, είναι ο Win. Πάρα πολύ καλός Έλληνας YouTuber επίσης. Στις αρχές ξεκίνησε με Minecraft, μετά Fortnite, Roblox και τα σχετικά. Πάρα πολύ ωραίο κανάλι και αυτό. Για το Win λοιπόν έδωσα και για εκείνον συγκεκριμένες οδηγίες και μου έβγαλε αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, όπως βλέπετε, είχα πει και στο AI να κάνει μια βουτιά από το top rope. Βέβαια μου την έβγαλε λίγο περίεργη, αλλά όσες φορές και να προσπάθησα να φτιάξω λίγο το dive που έκανα από το top rope, δεν μου βγάζει κάτι καλύτερο. Τι να κάνουμε, AI. Οπότε ναι, το τελικό αποτέλεσμα για το wins είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι, θεωρώ, πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Αν εξαιρέσουμε λίγο ότι το dive δεν είναι ακριβές. Εντάξει, δεν πειράζει, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να τα έχουμε κιόλας στη ζωή. Παρ' όλα αυτά είναι μια πάρα πολύ καλή φωτογραφία και ναι, respect AI, μπράβο. Επόμενο, μάγκες μου, έχουμε έναν Έλληνα YouTuber ο οποίος έχει και εκείνος πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, βετεράνος και αυτός λοιπόν. Άλλοι το λένε λίγο περίεργο, εγώ θα τον πω διαφορετικό και δεν είναι άλλος από το γνωστό σε όλους μας Κονίλο. Κονάιλο, κυρίες και κύριοι, όπως το λένε και μερικοί. Και για τον Κονίλο έκανα κάτι special. Λοιπόν, όπως βλέπουμε και στις οθόνες μας τώρα, έχουμε τον Κονίλο λοιπόν να κάθεται και να παίρνει συνέντευξη, γιατί δεν γινόταν να μην έχουμε το Κονίλο Talks και στο WWE. Και όχι από κάποιον άκυρο, έτσι όποιον να είναι, από τον John Cena, μάγκες μου. Έχουμε τον Κονίλο να παίρνει συνέντευξη μέσα στο ring δίπλα από φοίνικες στον John Cena. Πάρα πολύ ωραία και αυτή η φώτο. Θεωρώ ότι είναι τέλεια, καταπληκτική. Αν όχι 10 στα 10, σίγουρα 9 στα 10. Και δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πάμε στον επόμενο. Επόμενο έχουμε το Bano Dent, μάγκες μου. Ή αλλιώς το workhorse του ελληνικού YouTube. Διότι ο άνθρωπος είναι ασταμάτητος. Έχει τουλάχιστον 3 κανάλια τα οποία τρέχει και τα πάει δίτσα. 2 με games, 1 με vlogs. Αν ξεχνάω κανένα άλλο κανάλι σου πάνω, συγγνώμη, αλλά καταλαβαίνεις. Νομίζω 3 έχεις. Και δεν γινόταν να μην βάλω και το Bano Dent σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Και για τη φωτογραφία που έβαλα στο AI να μου κάνει, έδωσα μερικά χαρακτηριστικά τα οποία είναι
Βασικά, γιατί να σα τα πω, πάρτε τη φωτογραφία. Αυτή είναι εδώ λοιπόν είναι η φωτογραφία. Μάγκης μου τον Ban O Dead να κρατάει τον αντίπαλό του στο πάτωμα. Η αλήθεια είναι ότι είχα πει στο AI να τον κάνει pin με έναν referee δίπλα, αλλά μου έβγαλε αυτήν εδώ τη φωτογραφία, δεν ξέρω γιατί. Ξέρω καλά αγγλικά, εντάξει, το AI είναι χαλασμένο. Τέλος πάντων, αυτή λοιπόν είναι η φωτογραφία. 7 στα 10 θεωρώ εγώ, δεν θα την πω 9 ή 8 στα 10. 7 στα 10 μια χαρά. Περνάει τη βάση, την περνάει. Άρα είμαστε μια χαρά. Μην μιλάτε καθόλου. Στη συνέχεια, μάγκες μου, έχουμε έναν YouTuber ο οποίος είναι και αυτός χρόνια στο χώρο. Έχει ξεκινήσει με Minecraft και συγκεκριμένα ήταν και αυτός στον Zeroland και δεν είναι άλλος από τον Καρπούζη ή αλλιώς όπως είναι πλέον γνωστός, απλός Καρπούζης. Παλιά το είχε Καρπούζη Φέτα Gaming, μετά έγινε σκέτο Καρπούζης, τώρα είναι απλός Καρπούζης. Παράλληλα, ο Καρπούζης είναι και πρόεδρας, διότι μαζί με έναν άλλο γνωστό YouTuber έχουν την BAM FC, μια ποδοσφαιρική ομάδα που τα έχουν σαρώσει όλα και μπράβο στα παιδιά. Οπότε, επειδή έχει διάφορα ονόματα, εγώ είπα να παίξω μπάλα με δύο από αυτά, το Καρπούζης και το απλός Καρπούζης. Οπότε έχουμε για τον Καρπούζη μας αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Όπως βλέπετε, είναι δύο Καρπούζιδες, ο απλός Καρπούζης και ο κανονικός ο Καρπούζης, και βαράνε έναν ο οποίος είναι Καρπούζης. Ναι, είπα να παίξουμε με λίγο brain rot σε αυτή τη φωτογραφία. Πιστεύω ο Καρπούζης, άμα βλέπει αυτό το βίντεο, θα καταλάβει το αστείο. Ένας άλλος YouTuber, μάγκης μου, που δεν μπορούσε να λείπει από αυτό εδώ πέρα το βίντεο είναι ο γνωστός σε όλους μας Μπούγια. Τι να πρωτοποιήσει για τον Μπούγια, ρε μάγκες, χρόνια και εκείνο στο χώρο. Πάρα πολύ καλός YouTuber. Έχει βίντεο τα οποία είναι διαμάντια στο ελληνικό YouTube. Και η φωτογραφία που μου έβγαλε το AI για τον Μπούγια είναι αυτή εδώ πέρα. Επειδή είναι πολύ καλός, ρε μάγκες, ο Μπούγια στο να μιλάει. Και όχι μόνο στο να μιλάει, στο να λέει σωστά πράγματα. Είπα να τον βάλω μέσα σε ένα ring, να μιλάει και να λέει το πρόμο του για κανέναν αγώνα, μάλλον δεν ξέρω. Και εννοείται ότι το logo είναι Στόκε. Και αν αναρωτιέσαι γιατί η λέξη μιλάει από μόνη της, Στόκε. Πρώτο τελευταίο YouTuber που έχω κάνει, για την ακρίβεια δεν είναι ένας αλλά είναι δύο. Παλιές καραβάνες στο χώρο. Πλέον ο ένας από τους δύο έχει αποσυρθεί. Παρ' όλα αυτά τους βλέπω και αυτούς από μικρό παιδί και μ' άρεσαν πάρα πολύ. Και ακόμα συνεχίζουν να μ' αρέσουν, άσχετα που ο ένας δεν είναι πλέον στον χώρο. Για όσους δεν κατάλαβαν για ποιους μιλάω για τους Gramers. Οι Gramers είναι από τα πρώτα ελληνικά gaming κανάλια στο χώρο. Είναι πάρα πολύ καλοί. Πλέον ο Δημήτρης έχει αποσυρθεί. Είναι ο Θόδωρος ακόμα και κρατάει το κανάλι. Διότι ο Δημήτρης δουλεύει στο εξωτερικό. Το κανάλι τότε που του θυμάμαι εγώ ασχολούνταν με walkthroughs, Far Cry, Assassin's Creed και διάφορα άλλα παιχνίδια. Και η φωτογραφία που μου έδωσε το AI είναι αυτή εδώ πέρα. Εγώ βέβαια του ζήτησα το R να είναι με ελληνική σημαία όπως είναι και στο logo τους. Αυτό μου έκανε το M για κάποιο λόγο και όσες φορές και να προσπάθησα να το αλλάξω δεν άλλαζε. Για κάποιο λόγο έκανε όλα τα άλλα γράμματα εκτός από το R. AI. Τι φάση. Πάρα πολύ ωραία φωτογραφία. Όπως βλέπετε, εντάξει, ο Δημήτρης είναι ο Δημήτρης, δεν έχει αλλάξει κάτι. Ντούκι είναι και στη φωτογραφία, Ντούκι είναι και στην πραγματικότητα. Ο Θόδωρος, εδώ μεταξύ, νομίζω είναι λίγο πιο Ντούκι από τον Δημήτρη σε αυτήν τη φωτογραφία. Όπως βλέπετε, είναι μέσα στο ring, χαλαροί. Μάλλον έχουν νικήσει λογικά τους αντιπάλους τους και απλά αράζουν. Πάρα πολύ ωραία φωτογραφία. Και φτάσαμε επίσημα στους τελευταίους δύο Έλληνες YouTubers, τους οποίους δεν μπορούσαμε να αφήσουμε απ' έξω. Και εννοείται ότι μιλάμε για τους Unboxholics. Σάκης Αλέκος, μάγκες μου, Αλέκος Σάκης. Χρόνια και αυτή στο χώρο. Τι να πρωτοποιήσει και για τους Unboxholics, ρε μάγκες μου, τα λόγια είναι περιτά. Για τους Unboxholics, λοιπόν, το AI μου έδωσε αυτήν εδώ πέρα τη φωτογραφία, η οποία είναι, ρε μάγκες, πολύ καλή και αυτή. Γενικά, θεωρώ ότι η καλύτερη που μου έχει κάνει μέχρι τώρα το AI είναι με τους Gramers, αλλά και με τους Unboxholics. Τους έχει πετύχει, ρε φίλε, καλά και τους άλλους έχει πετύχει, αλλά είναι τόσο clean, ρε μάγκες, η φώτο που έχει κάνει εδώ πέρα το AI, που και αυτή μου άρεσε πάρα πολύ. Όπως βλέπετε, πίσω έχει το UH και άλλη μια σημαία πίσω δεξιά στον Σάκη που λέει Horror Night και πραγματικά και αυτή πάρα πολύ ωραία φωτογραφία. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Εννοείται ότι δεν σταματάει εδώ πέρα. Έχουμε και part 2 και part 3, γιατί έχω αφήσει πάρα πολλούς YouTubers έξω και θα ήταν άδικο να αφήσω κάποιους απ' έξω. Οπότε αυτή ήταν η πρώτη 10 YouTubers που έβαλα εγώ στο AI και μου τους έβγαλε WWE Wrestlers. Πιστεύω έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Γράψτε μου και εσείς κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκαν οι 10 Έλληνες YouTubers που είδαμε στο part 1. Όπως επίσης μην ξεχάσεις να κάνεις ένα subscribe στο κανάλι, διότι με βοηθάει πάρα πολύ. Αν βέβαια σου άρεσε το βίντεο που είδες και γενικά αν σου αρέσει το ελληνικό wrestling περιεχόμενο, χτύπα και ένα like, δωρεάν είναι, ξεκόλα. Πάτα και σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο με WWE που σου εμφάνισε μόλις στην οθόνη σου και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά σε κάποιο άλλο WWE βίντεο. Τα λέμε.